Ήταν, λέει, μια εκκλησία σε ένα πολύ ψηλό βουνό, πολύ ερημική. Ναι. Και υπήρχε εκεί ένας παπάς, ο Παπα-Νικόλας. Και ένας καντιλανάρτης. Αυτοί οι δύο ήταν εκεί πέρα. Και μια φορά, λέει, τώρα ο σταυρωμένος της εκκλησίας, από το σαράκι, από το πέρασμα του χρόνου τώρα, είχε καταστραφεί. Και λέει ο Παπα-Νικόλας, άμε, του λέει, να βρεις το Μαστρονίκο, του λέει, στο χωριό, να του πεις να σου φτιάξει ένα σταυρωμένο. Λέει, εντάξει, ο καντιλανάρτης. Αλλά ήταν, βέβαια, τότε δεν υπήρχαν ούτε δρόμοι ούτε τίποτα. Είχαμε 7 μέρες να κατεβεί. 7 μέρες, 7 νύχτες να πάει στο χωριό. Πάει και βρήκε το Μαστρονίκο, του λέει, Μαστρονίκο, μέσα του λέει ο Παπα-Νικόλας. Παπα-Νικόλας, του λέει, μου φτιάξει ένα σταυρωμένο. Λέει, δεν μου λες, ή τα ξύλο θες. Λέει, βάλε κάτι απλό. Δεν υπάρχει, του λέει, πάει απλά και μη. Έχω βελανιδιά, έχω οξά, έχω δρύνο, έχω 10 καλογιοξύλα. Εγώ τον Παπα-Νικόλα τον εγνωρίζω και τον εσέβομαι και σαν άνθρωπο και σαν ιερωμένο. Λοιπόν, άμε να του πει συντά ξύλο θέλει να του βάλω. Ναι, εντάξει. Φεύγει, λοιπόν, είχαμε πάλι αυτός 7 μέρες, 7 νύχτες να πάει. Του λέει, Παπα-Νικόλα, έτσι και έτσι. Μου πει, τα ξύλο θες, έχει δρύνο, έχει οξά, έχει καστανιά, έχει βελανιδιά, δεν τα θες. Λέει, κάτι μωρέ, του λέει, φτηνό να πούμε, δεν θεωρείς μωρέ τα έσοδά μας συντάνε. Αν δεν περάσει κι άλλας ερημίτης από πάει, κάνε ένα σοριβάτης να ανάψει κι έναν τζέρι. Κάτι φτωχό και ταπεινό. Λέει, καλά. Κατεβαίνει, λοιπόν, πάει πάλι 7 μέρες, 7 νύχτες. Βρήκε, λοιπόν, το Μαστρονικόλα. Λέει, Μαστρονικόλα, μου είπε να βάλεις, λέει, κάτι φτηνό, γιατί δεν είναι τα οικονομικά μας καλά. Βάλει το πιο φτηνό που είσαι. Λέει, εντάξει. Δεν μου λες, του λέει, τα καρφιά πώς τα θες. Λέει, δηλαδή. Λέει, ή τα θες να σου βάλω. Να σου βάλω χρυσά, να σου βάλω σημαίνια, να σου βάλω χάλκινα. Ό,τι θες να σου βάλω. Ή δεν σου είπε ο Παπα-Νικόλας. Λέει, δεν μου είπε πράγμα. Α, βάλε, λέει, κάτι απλό. Λέει, υπάρχουν πάει απλά και εμεί. Λοιπόν. Παπα-Νικόλα τον εσέβομαι και τα λοιπά. Ναι, και σαν άνθρωπο και σαν ιερωμένο. Ναι, ναι. Θα πάω να του πει, δεν του αρέσει, να του κάνω το χατήρι του. Κάνα μου λέει, πάει αυτό θα πάνω 7 μέρες να πάει, 7 νύχτες. Του λέει, Παπα-Νικόλα, έτσι λέει, είδα μωρέ, σε ρωτά μωρέ, πες το θα βάλει μωρέ το πια φτηνό. Το πια φτηνό μωρέ, πες το θα βάλει. Δεν θεωρείς, μου λέει, τα έσοδά μας σε πάει. Αν με του λέει, του πει θα βάλει το πια φτηνό. Κατεβαίνει αυτός, λέει, μου να βάλεις ό,τι πιο φτηνό έχεις. Γιατί δεν είναι τα οικονομικά μας καλά καθόλου. Λέει, δεν μου λες την επιγραφή πώς την θες. Θες, του λέει, να είναι χρυσή, θες να είναι ασημένια, θες να είναι, του λέει, χάλκινη, θες να είναι, πώς θες. Και δεν μου είπε. Α, βάλε κάτι απλό. Δεν υπάρχουν, πάει απλά και μη. Λοιπόν, θα πας να του πεις τι τα θέλει. Θα του κάνουμε το χατήρι του, γιατί εγώ τον σέβομαι και σαν άνθρωπο και σαν ιερωμένο. Ήταν να κάνει πάλι ο Καντελανάρης, παίρνει πάνω τα βουνά, 7 μέρες απάνω, 7 νύχτες να φτάξει. Λέει έτσι και έτσι, ρε παιδί μου, ήπλεξα να πούμε. Πέμπ, του λέει, Παπα-Νικόλα, ήταν να κάνω. Πες του, μωρέ, σου βάλει, του λέει, να πούμε κάτι φτηνό, μωρέ, κάτι. Το πιο φτηνό που έχει. Το πιο φτηνό, του λέει. Δεν θεωρείς τα οικονομικά μας. Λέει, καλά. Κατεβαίνει αυτός, πάει, του λέει, το πιο φτηνό, το πιο φτηνό. Λέει, δεν μου λες, τη βάση πώς την έθες. Λέει, δηλαδή. Λέει, θες ξύλινη, θες σιδερένια. Λέει, δεν μου είπε. Α, βάλε κάτι απλό. Δεν υπάρχουν, πάει απλά και μη. Εγώ τον Παπα-Νικόλα τον εσέβομαι και τον εκτιμώ. Και σαν άνθρωπο και σαν ιερωμένο. Λοιπόν, το χατήρι του θέλω να κάνω. Άμε τον ερωτήξεις. Ήταν να κάνει πάλι, παίρνει αυτός τους δρόμους, τα βουνάκα με 7 μέρες, 7 νύχτες να πάει. Του λέει, Παπα-Νικόλα, ήμαρτον, του λέει. Πες μου, σε παρακαλώ, τη βάση πώς την έθες. Πες του, ωραία, σου βάλει, ποια είναι η πια φτηνή. Η ξύλινη είναι η πια φτηνή. Πες του, σου βάλει ξύλινη. Πες του, κάτι φτηνό δεν έχουμε, δεν τα θεωρείς τα οικονομικά μου. Γυρίζει λοιπόν, του λέει, μου είπε να βάλεις το πιο φτηνό. Ποιο είναι το ξύλινο. Ξύλινο βάλει. Λέει, δεν μου λες, το Χριστό πώς τον έθες. Λέει, αζωντανό. Αζωντανό. Εμείς θα τον εσταυρώσουμε.